Λοιπόν, όπως έλεγα προηγουμένως, με όλη αυτή την ακρίβεια η οποία υπάρχει, όλα αυτά τα οποία περνάμε το τελευταίο χρονικό διάστημα, κυριολεκτικά είμαστε για να πάρουμε τα βουνά. Τα βουνά έχει πάρει και ο φίλος μου εδώ που τον έχω απέναντί μου. Τον συνάντησα πρώτη φορά στην εφαρμογή του TikTok. Όσοι έχετε TikTok σίγουρα θα τον έχετε πετύχει, δεν υπάρχει περίπτωση. Ο Γιώργος ο Γκριντέλας, ο οποίος κυριολεκτικά έχει πάρει τα βουνά. Τον βλέπουμε να κατασκηνώνει στα πιο απίθανα μέρη, ακόμη και με ακραίες καιρικές συνθήκες. Απορώ πώς το κάνει, αλλά θα μάθω. Και χθες έβλεπα μια live μετάδοση την οποία έκανε και τον βλέπω ότι είναι εδώ στη Θεσσαλονίκη, στο Λευκό Πύργο, και κάνανε μια ωραία δράση τα παιδιά και μαζεύανε ρούχα για ανθρώπους οι οποίοι τα έχουν ανάγκη. Ήταν κάτι πάρα πολύ όμορφο και έτσι μπήκα στη διαδικασία, τον έστειλα ένα μήνυμα, ήθελα πολύ να τον γνωρίσω και τον έχω σήμερα το πρωί εδώ στον Focus FM να κάνουμε μια εφόλης της ύλης κουβέντα. Γιώργο μου, καλημέρα, καλώς ήρθες και καλή διαμονή να πω στη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα, Κώστα. Καλημέρα. Καλημέρα στους φίλους ακροατές. Καλημέρα στον Focus FM 103,6 Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Και εγώ ευχαριστώ που ήρθες. Ήθελα πάρα πολύ να σε γνωρίσω. Το συζητούσα και με φίλους μου και έλεγα κάποια στιγμή θα γίνει. Δεν μπορεί. Βρισκόμαστε λοιπόν. Και να λοιπόν που βρισκόμαστε, ναι. Πώς είσαι αρχικά, σε τι κατάσταση σε βρίσκω? Είμαι καλά. Ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, είμαι καλά. Έχω ξεκινήσει από Πάτρα, έχω φτάσει Ξάνθη, Καβάλα, Θεσσαλονίκη. Δεν ξέρω μετά που θα με βγάλει η Μαρμένη. Προς το παρόν όμως είμαι Θεσσαλονίκη και χαίρομαι την πόλη σας. Και όλο αυτό το κάνεις με μηχανή, έτσι? Με μοτοσυκλέτα, ναι. Πώς είναι να ταξιδεύεις τόσες ώρες πάνω στη μηχανή? Δεν είναι κάτι, νομίζω. Δεν είναι κάτι. Δεν είναι κάτι. Όχι, είσαι σαν πουλί. Δεν είναι κουραστικό, ας πούμε, τόσες ώρες? Γιατί φαντάζομαι ότι να ξεκινήσεις από Πάτρα, να έρθεις εδώ, να ανέβεις Ξάνθη, είναι πάρα πολλές οι ώρες, έτσι. Αν σου πω τι μου φαίνεται δίπλα. Ναι. Ναι. Σου φαίνεται έτσι? Όταν έχω ταξιδέψει εξωτερικό για 10 και 14 ώρες πάνω σε 2 ρόδες, τώρα 6 ώρες, 7 ώρες δεν μου είναι και τόσο πολύ. Έχεις πάει και εξωτερικό? Βεβαίως, ναι. Σε ποιες χώρες έχεις πάει? Έχω γυρίσει Κροατία, έχω φτάσει Κροατία με μοτοσυκλέτα, Μαυροβούνιο, Αλβανία, Ιταλία. Να τα πάρουμε τα πράγματα έτσι από την αρχή. Πάμε. Είσαι από Πάτρα, σωστά? Είμαι από Πάτρα, ναι. Είσαι από Πάτρα. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό το πράγμα? Είπες μια μέρα, ας πούμε, τα παρατάω όλα και παίρνω ένα σακίδιο και σηκώνομαι και φεύγω? Δεν ήταν ακριβώς μια μέρα. Είναι γενικά ένας τρόπος ζωής που με έχει φέρει σε επαφή με τη φύση από μικρό παιδί. Και μπορεί να ακουστεί λίγο περίεργο, αλλά στα 34 μου έχω κάνει όλα όσα ήθελα εγώ να κάνω και όχι όλα όσα θέλαν οι άλλοι να θέλω να κάνω. Οπότε, εφόσον έγινε αυτό, ίσως το τελευταίο πράγμα που μου έχει μείνει είναι να ταξιδέψω στον κόσμο. Και σου αρέσει αυτό που κάνεις, βλέπω και τα βίντεο τα οποία ανεβάζεις. Ναι, ανεβαίνουν βίντεο στο TikTok. Βέβαια, να δηλώσω εδώ ότι δεν είμαι κάποιος TikToker. Δεν έχω κάποιο πρόγραμμα, ας πούμε, social media. Δεν τρέχω το TikTok Sony και ντε. Απλά έτυχε ο κόσμος να με γνωρίσει από το TikTok. Κάνω live μεταδόσεις, όπως έχεις δει και εσύ. Ναι. Μαζεύεται αρκετός κόσμος και περνάμε, πιστεύω, καλά. Νομίζω ότι έχεις τον περισσότερο κόσμο σε live μετάδοση τη δεδομένη στιγμή σε σχέση με όλους τους υπόλοιπους. Πιστεύω πως ναι. Γιατί έχω πετύχει, ας πούμε, live μετάδοση η οποία να έχει πάνω από 2.000 άτομα. 3.000 κόσμο. 3.000, ναι. Ειδικά εκεί όταν ήσουν στα χιόνια, την τελευταία μέρα στο βουνό που χιόνισε, που κοιμηθήκαμε όλοι μαζί εκεί πέρα, αυτό δεν θα το ξεχάσω. Σε προσέχαμε όλοι μαζί διαδικτυακά. Μου το λένε στον δρόμο. Ναι, νομίζω ότι ήταν από τα κορυφαία live τα οποία έχεις κάνει. Ήταν ένα από τα κορυφαία. Ένα από τα κορυφαία, πραγματικά. Ναι. Το να πας, ας πούμε, να κάνεις μια διαβίωση στο βουνό. Βασικά, από ποια ηλικία το ξεκίνησες αυτό το πράγμα? Τη διαμονή έξω την ξεκίνησα, ας πούμε, με κάμπινγκ από τα 17 μου. Μέχρι πριν από εκεί απλά είχα επαφή με τη φύση, με το ψάρμα, με το κυνήγι. Εντάξει, και αυτές οι δραστηριότητες θέλουν πρωινό ξύπνημα, θέλουν μια επαφή πρώτη με τη φύση, η οποία δεν είναι και τόσο, ας πούμε, συνηθισμένη για έναν άνθρωπο που ζει στην πόλη. Ναι, σίγουρα. Οπότε από εκεί παίρνεις τα πρώτα βήματα. Και από εκεί ξεκινάς, ας πούμε, και μετά πώς είπες ότι θα πάω εγώ να μείνω μόνος μου στο βουνό, ας πούμε? Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ μεγάλη υπόθεση να μπορείς να μείνεις μόνος με τον εαυτό σου και να ανοίξεις έναν επικοδομητικό διάλογο με εσένα, τον οποίο μπορεί να το χρειάζεσαι σε κάποιο μέρος κατά προτίμηση μοναχικό. Ναι. Ίσως μαθαίνεις ποιος είσαι, μιλάς με τον εαυτό σου. Έτσι λοιπόν, ας πούμε, η μοναχικότητα, η οποία διαφέρει με τη μοναξιά, πιστεύω γενικά ότι κάποιος που μπορεί να τα βρει με τον εαυτό του και να είναι μόνος του και να μπορεί να είναι καλή παρέα του εαυτού του, έχει πολλά να του δώσει.
Είναι πολύ σημαντικό. Είσαι άνθρωπος που τα έχεις βρει με τον εαυτό σου, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ίσως ναι. Γιατί οι περισσότεροι λίγο πολύ έχουμε χάσει τον εαυτό μας, ψάχνουμε να τον βρούμε μέσα στα τόσα προβλήματα τα οποία υπάρχουν στην καθημερινότητα και πόσο μάλλον όταν ζεις σε μια μεγάλη πόλη. Τα προβλήματα σίγουρα είναι και αυξημένα και ψάχνουμε πάντα τρόπους έτσι διαφυγής. Και περιμένουμε πότε θα έρθει ένα διήμερο, ένα τριήμερο να πούμε ότι θα πάμε κάπου να ξεφύγουμε. Εσύ αυτό το κάνεις σε καθημερινή βάση. Λες, ας πούμε, σήμερα θα πάω εκεί, ξέρω εγώ. Όσο μπορώ σε καθημερινή βάση, όσο μπορώ ζω έξω και βάσει του προηγούμενου που λέγαμε, πιστεύω ότι είναι επαναπροσδιορισμός των αξιών. Δηλαδή, εάν ας πούμε αφού ζούμε στα αστικά κέντρα, να προσπαθήσουμε όσο μπορούμε να μην μας φάει ο καταναλωτισμός, να μην μας φάει ας πούμε η μιζέρια, το άγχος. Οι αξίες της ζωής είναι λίγο πιο πέρα, έως πολύ πιο πέρα από αυτά που προανέφερα. Μίλησες για καταναλωτισμό. Έχω καταλάβει ότι έχεις μειώσει κατά πάρα πολύ το κόστος διαβίωσης. Ναι. Στη ζωή σου. Αυτό πώς το έχεις καταφέρει? Δεν νομίζω ότι είναι τεράστια υπόθεση. Επειδή είμαι και προσπαθώ να είμαι επικούριος, τι εννοώ επικούριος, εννοώ να πατάω στην αρχή φιλοσοφίας του αρχαίου Έλληνα φιλοσόφου του Επίκουρου, ο οποίος έλεγε ότι αν μου δώσεις ψωμί και νερό μπορώ να προσπεράσω σε μακαριότητα ακόμα και τον Δία. Δηλαδή ο άνθρωπος όταν δεν πεινάει και όταν δεν διψάει μπορεί να προχωρήσει πιο πέρα τη ζωή του και τον τρόπο σκέψης του και να φιλοσοφεί. Ωραίο αυτό, πολύ ωραίο το σκεπτικό σου. Είχα δει και ένα βίντεο που ανέβασες στο TikTok με τις μπανάνες έξω από το σούπερ μάρκετ και ένα άλλο που έχεις τις μπανάνες πάνω στο δέντρο και λες ότι τις περιμένουν να οριμάσουν. Να πούμε γι' αυτό? Ναι, άμα θέλεις. Βεβαίως. Το βίντεο όσον αφορά το σούπερ μάρκετ, σαφώς και δεν είναι ένα βίντεο από το οποίο παίρνω μπανάνες από κάδους απορριμμάτων. Θα ήταν τουλάχιστον επικίνδυνο και ανώριμο να προβάλλω κάτι τέτοιο. Αλλά εδώ εξηγώ πως 1,3 δισεκατομμύρια τόνοι τροφίμων το χρόνο καταλήγουν σε σκουπίδια. Εχθές ήμουνα Θεσσαλονίκη και μαζέψαμε με μια ομάδα ανθρώπων ρούχα και φαγητό. Δώσαμε 80 μερίδες στη δομή αστέγων του Δήμου Θεσσαλονίκης. Δώσαμε 80 μερίδες φαγητού. Φανταστείτε λοιπόν το 1,3 δισεκατομμύρια τόνοι που πετάγονται στον δυτικό κόσμο να μπορούσαν να καταλήξουν σε ανθρώπους που το έχουν πραγματικά ανάγκη. Που πίστεψέ με δεν ήταν επιλογή τους να είναι στον δρόμο. Εννοείται. Προβλήματα κυρίως ψυχολογικά και άλλου είδους τους έφεραν στον δρόμο. Οπότε μέσα από αυτό το βίντεο με τις μπανάνες ήθελα να θίξω το θέμα του food waste, δηλαδή του πετάματος του φαγητού, του κατάλληλου φαγητού από τις μεγάλες αλυσίδες και αν θες γενικότερα από τον τρόπο που λειτουργεί η αγορά. Τώρα το άλλο βιντεάκι με τις μπανάνες στην Κεσαριανή που τις περιμένω να μεγαλώσουν ήταν καθαρά ένα χιουμοριστικό βίντεο, κάποιοι το πήραν σοβαρά. Εντάξει, TikTok είναι αυτό. Εντάξει, ναι, στο TikTok ανεβαίνει το οτιδήποτε. Πάντως μπορώ να πω ότι έχεις καταφέρει να περάσεις ωραία μηνύματα. Έχεις καταφέρει να κάνεις μια εξαιρετική δουλειά στο TikTok, αν και όπως λες δεν είσαι επαγγελματίας TikToker. Ούτε καν TikToker. Ασχολείσαι και με άλλα social media, να φανταστώ. Έχεις Instagram, σε ακολουθώ στο Instagram. Ευχαριστώ. Ναι, και δεν ξέρω αν έχεις και Facebook. Έχω και Facebook, έχω και Instagram, έχω και το κανάλι στο YouTube. Δεν μπορώ να πω ότι ασχολούμαι με τα media όπως πιστεύει ο κόσμος. Γενικά ο κόσμος που με γνωρίζει πρώτη φορά ή θα δει κάποιο βίντεο στο TikTok θα το πετάξει. Λίγο το παρεξηγεί, αλλά όσοι με γνωρίζουν και από τα live καταλαβαίνουν ότι αυτό που δίνω, αυτό που βγάζω προς τα έξω όταν με γνωρίζουν καλύτερα είναι κάτι πολύ διαφορετικό από αυτό που νόμιζαν. Και αυτό φαίνεται όταν ας πούμε περπατάω στο δρόμο και μου μιλάει κόσμος, το πόσο ζεστή είναι απέναντί μου, το πώς χαιρετιόμαστε, έχει μια ανταπόκριση κατά την οποία καταλαβαίνω ότι ο κόσμος καταλαβαίνει το τι κάνει ο Γριντέλλας. Υπάρχουν βέβαια και άνθρωποι οι οποίοι θα κάνουν κακεντρεχή σχόλια, πάντα θα υπάρχουν αυτοί. Αυτούς πώς τους αντιμετωπίζεις, ας πούμε? Συνήθως τους αντιμετωπίζω με σεβασμό και κάποιες φορές και στα παράθυρά μου στο TikTok βγάζω ανθρώπους οι οποίοι έχουν μια διαφορετική άποψη και το συζητάμε. Έχω πετύχει αυτό τις προάλλες. Ναι. Αυτοί οι άνθρωποι, όσο και αν σου φαίνεται περίεργο ή αν ακούγεται περίεργο στους ακροατές μας, μου είναι χρήσιμοι. Μαθαίνεις κάποια πράγματα από αυτούς? Βεβαίως μαθαίνω πράγματα
και μαθαίνω πολλά περισσότερα από όσα μπορεί να φανταστεί κάποιος. Μαθαίνω μια διαφορετική οπτική γωνία από την οποία μπορεί να βλέπει κάποιος τα πράγματα την οποία εγώ δεν έχω αντιληφθεί. Μαθαίνω το πώς να συζητώ, το τι φέρνει τον άλλον στο σημείο να μου πει αυτά που έχει να πει. Mm-hmm. Υπήρξε ποτέ κάποιος ο οποίος να κάνει κάτι ακραίο, ρε παιδί μου, να σε συναντήσει από κοντά και να κάνει κάτι ακραίο που να σε φέρει σε δύσκολη θέση? Ποτέ. Άρα λοιπόν ο περισσότερος κόσμος αγαπάει αυτό που κάνεις, αγαπάει τον Γιώργο τον Γκριντέλα, βλέπει έναν άνθρωπο ο οποίος αγαπάει αυτό που κάνει με τη σειρά του. Γενικά υπάρχει πολύ αγάπη, κάτι το οποίο στις ημέρες μας έχει εκλείψει δυστυχώς. Υπάρχει. Με βλέπουν στον δρόμο και μου λένε, ξέρω εγώ, Γκριντέλα, να βγάλουμε φωτογραφία. Λέω, παιδιά, με μένα βγάλετε φωτογραφία. Ποιος είμαι εγώ να βγάλετε φωτογραφία? Και όμως έχεις καταφέρει να γίνεις ένα δημόσιο πρόσωπο μέσα από τα social media. Το TikTok πόσο καιρό το έχεις? Νομίζω 5 μήνες. Τόσο είναι, τόσο... Πόσο να είναι. Όταν μετά από έναν έλεγχο που είχα στην Πελοπόννησο από την αστυνομία, 3 ελέγχους που κίνησα το ενδιαφέρον για ναρκωτικά, φυσικά και δεν έχω καμία σχέση. Απλά εντάξει, τα παιδιά της αστυνομίας με ψάξανε. Βασικά δεν με ψάξαν καν. Απλά ήθελαν να μου κάνουν έλεγχο. Δέχτηκα 3 ελέγχους μέσα σε μισή ώρα. Οκ, όλα καλά. Ναι, αυτό έγινε πότε? Αύγουστο έγινε. Κάπου και από τον Αύγουστο, ας πούμε. Ναι, 5 μήνες, πόσο να είναι? 6, κάτι τέτοιο. Δεν τα μετράω. Και έκανες, ας πούμε, το TikTok για να ανεβάζεις έτσι βιντεάκια διάφορα από τα μέρη τα οποία πηγαίνεις, από τον τρόπο που περνάς, από το πώς περνάς εκεί πέρα. Περίμενες ποτέ ότι όλο αυτό θα φτάσει σε ένα τέτοιο σημείο, να γίνεις ένας από τους πιο γνωστούς, κακά τα ψέματα, ανθρώπους στην Ελλάδα μέσα από το TikTok? Δεν το περίμενα και πίστεψε με, και τώρα που μιλάμε δεν το αντιλαμβάνομαι. Κάποιες φορές το αντιλαμβάνομαι όταν περπατάω στον δρόμο και λένε «Ρε εσύ, αυτός είναι στο TikTok, ο Γκριντέλας, αλλά...» Εκεί το καταλαβαίνω κάπως, γιατί όπως είπες και εσύ, επειδή προσπαθώ να ζω στα βουνά και έξω, δεν έχω πολύ επαφή με τον κόσμο πέρα από τα live στο TikTok, οπότε δεν καταλαβαίνω τις συμπεριφορές. Μέχρι να βρεθώ σε κόσμο, ξέρεις, σε κόσμο εκεί καταλαβαίνω ότι με ξέρουν. Γενικά είσαι άνθρωπος που θα βγει το βράδυ έξω, ας πούμε, θα πάει σε κάποιο μπαρ, γιατί είσαι νέος άνθρωπος, κακά τα ψέματα, και να πας εκεί, ας πούμε, και να σε αναγνωρίσει ο κόσμος? Μα αναγνωρίζει, αλλά σαν άνθρωπος προτιμώ μέρη στα οποία μπορώ να μιλήσω, ας πούμε, με τον φίλο μου τον Κώστα που έχω απέναντί μου. Δηλαδή θα προτιμήσω να πάμε σε ένα κουτούκι, σε μια ταβέρνα, να φάμε, να πιούμε ένα τσιπουράκι, παρά να μπω σε ένα μαγαζί με πολύ δυνατή μουσική, γιατί εκεί αν θέλω επικοινωνία δεν μπορώ να την έχω. Εντάξει, σαν άνθρωπος δεν είμαι και πολύ του έξω, αλλά οκ. Αλλά μένεις έξω. Μένω έξω, αλλά δεν είμαι πολύ του έξω μέσα. Δηλαδή δεν είμαι πολύ, ας πούμε, των κλαμπ, των καταστάσεων με δυνατή μουσική. Προτιμώ, ας πούμε, την επικοινωνία. Και από ό,τι αντιλαμβάνομαι, σου αρέσει πολύ η ρέγγε μουσική. Όχι μόνο, πίστεψε με, άσχετα με το παρουσιαστικό μου, έχω ένα τεράστιο εύρος μουσικών ερεθισμάτων, το οποίο το έχω αποδείξει και στα live μου που κάνω κάποιες μουσικές βραδιές. Μου λένε «Γκριντέλα, δεν το περίμενα εσύ να ακούσεις αυτή τη μουσική». Παιδιά, λέω, μην έχετε καμία προσδοκία, απλά αφήστε το μυαλό σας ελεύθερο, μακριά από αλυσίδες, χειροπέδες, στερεότυπα και αφήστε το λίγο ελεύθερο. Εκεί νομίζω ότι είναι και η πραγματική ελευθερία. Ναι, μεν μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος που κάνει κάμπινγκ, που πάει στο βουνό, στη θάλασσα, αλλά το μυαλό του μπορεί να είναι τόσο κλειδωμένο μερικές φορές, που από εκεί πιστεύω ότι ξεκινά το πρώτο κομμάτι σπασίματος των δεσμών του μυαλού μας. Σε έχω ακούσει να λες, ας πούμε, ότι προσπαθούν να σε βάλουν σε κάποια στερεότυπα. Ας πούμε, ναι. Έχω ακούσει να λες ότι έχουν πει γιατί είσαι στο βουνό και έχεις κινητό τηλέφωνο, χρησιμοποιείς ίντερνετ. Ναι. Αυτό εν έτη 2023, ας πούμε, που η τεχνολογία έχει μπει για τα καλά μέσα στη ζωή μας. Απορώ πώς γίνεται, ας πούμε, κάποιοι άνθρωποι να μπορούν να λένε ότι εφόσον είσαι στο βουνό δεν πρέπει να έχεις ίντερνετ, δεν πρέπει να έχεις κινητό. Υποτίθεται στο δικό τους μυαλό ότι επειδή είμαι άνθρωπος της φύσης, αυτό έρχεται σε αντιπαράθεση με τη χρήση τεχνολογίας και ίντερνετ. Είναι κάτι στο δικό τους μυαλό όπως το έχουν πλάσει. Δεν μπαίνει ο Γκριντέλας σε καλοπιά, το έχω πει, είμαι υπέρ της χρήσης τεχνολογίας και δεν μπαίνω στο καλούπι να πω ότι είμαι στη φύση, οπότε κινητό απαγορεύεται. Είναι ένας τρόπος σκέψης πολύ περιορισμένος. Είπα ξανά, θέλω το μυαλό μου να είναι εντελώς ελεύθερο και να χρησιμοποιώ ό,τι μπορώ προκειμένου να ζω, να εκφράζομαι, να εξυπηρετούμε σαν άνθρωπος. Και πάλι μέσα από αυτό δίνω, ας πούμε, και τη δικιά μου εντός εισαγωγικών μάχη. Το δικό μου ελεύθερο μυαλό είναι η καθημερινή μάχη που δίνουμε όλοι, να μην
φτάσει στα πλαίσια όλων αυτών που προσπαθούν να με βάλουν σε καλούπι και να αρχίσω κι εγώ να έχω στερεότυπα. Όχι, είμαι ελεύθερος άνθρωπος. Μάλιστα. Να πάμε λίγο στο θέμα της διαβίωσης. Η πρώτη φορά που πήγες στο βουνό, καταρχάς τι φόβους είχες να αντιμετωπίσεις? Γιατί δεν είναι εύκολο τώρα να είσαι μόνος σου στη μέση του πουθενά και να λες ότι μπορεί να συμβεί και το οτιδήποτε, έτσι. Ίσως τα πρώτα βήματά μου στην επαφή με τη φύση μου έδειξαν ότι δεν υπάρχουν κίνδυνοι. Αν με ρωτάς τι φοβάμαι, τίποτα. Ίσως το μόνο που φοβάμαι και έχω δηλώσει και σε συνεντεύξεις είναι να μην πεθάνω, ας πούμε, βλάκας. Δεν με φοβίζει κάτι έξω. Πιστεύω ότι πιο πολύ πρέπει να φοβόμαστε για το τι τρώμε μέσα, το πώς κυκλοφορούμε, δηλαδή ένας κίνδυνος. Κινδυνεύουμε πιο πολύ, ας πούμε, από τροχέα στην πόλη παρά όταν είσαι στο δάσος. Ούτε τα ζώα θα σε πειράξουν, ούτε τίποτα. Δεν νομίζω ότι με φοβίζει κάτι, Κώστα. Μπορεί να ακουστεί υπεροπτικό, αλλά όσοι με ακούνε και έχουν επαφή με τη φύση, πιστεύω συμφωνούν μαζί μου. Mm-hmm. Ναι, αν το έχεις συνηθίσει, αν έχεις μάθει σε έναν τέτοιο τρόπο ζωής, και αυτό που λες ότι όντως μέσα στις πόλεις υπάρχουν πολύ περισσότεροι κίνδυνοι από ότι υπάρχουν. Και μην ξεχνάμε, συγγνώμη για τη διακοπή, ότι οι περισσότεροι φόβοι μας είναι στο φαντασιακό. Δηλαδή υποφέρουμε πιο πολύ στη σκέψη παρά στην πραγματικότητα. Παρά ότι θα συμβεί κάτι. Ναι. Είναι πραγματικά. Δηλαδή είσαι εδώ και φοβάσαι για κάτι που φαντάζεσαι. Αυτό θέλω να το συζητήσουμε, Βεβαίως. αλλά θα πάω σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα το οποίο είναι απαραίτητο των 7:30 και Βεβαίως. θα επανέλθω να συζητήσουμε. Θέλω να σε ρωτήσω και αν είχες ποτέ κάποια μεταφυσική εμπειρία, κάτι. Βεβαίως, θα τα πούμε στη συνέχεια. Ο Focus FM είναι 103,6 αστέρια της πατρίδας. Ο Focus FM είναι αστέρι φωτεινό. Το μελομακάρονο ενάντια στους κουραμπιέδες. Focus FM. Όλοι εσείς εκεί μέσα είστε οι καλικάντζαροι που ροκανίζετε το δέντρο του συστήματος. Focus FM. Γεννάται η αλήθεια. Focus. Τα κάλαντα της ενημέρωσης. Καλά Χριστούγεννα από τον Focus FM. Λοιπόν, έχουμε επανέλθει. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Καλημέρα σε όλους εδώ από τον Focus FM στους 103,6. Η ώρα είναι 7:34 πρώτα λεπτά. Συνεχίζουμε την ραδιοφωνική μας παρέα εδώ με τον Γιώργο τον Γκριντέλα στο τελευταίο ημίωρο της εκπομπής και ήθελα να τον ρωτήσω αν έχει βιώσει κάποια μεταφυσική εμπειρία έτσι, στη διαβίωσή του στο βουνό. Γιατί πολλά λένε ότι συμβαίνουν, δεν ξέρω. Πολλά λένε. Να καλημερίσουμε όσους συντονίστηκαν τώρα στο 103,6. Την καλημέρα και πάλι μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Με ρωτάς, Κώστα, για μεταφυσική εμπειρία. Με ρωτάνε πάρα πολύ. Ενώ το προσπαθώ δεν έρχεται. Το προσπαθείς, το παλεύεις. Ενώ βγαίνω μόνος μου έξω με το φακό στα δέντρα από εδώ από εκεί, με πολλές ώρες μόνος μου και το βράδυ στο βουνό, τίποτα. Δεν έχει συμβεί ποτέ κάτι. Δεν μου κάνει τη χάρη, όχι. Μερικές φορές μπορεί να είναι και παιχνίδι του μυαλού. Πιστεύω ότι είναι αυτό. Ναι, γιατί όταν σκέφτεσαι έντονα κάτι, σε κάποια στιγμή νομίζεις ότι το ζεις κιόλας. Ακριβώς. Δεν είναι τυχαίο που συγκεκριμένες σκέψεις, συγκεκριμένες ας πούμε φαντασιώσεις και φαντασίες φέρνουν συγκεκριμένα οπτικά ή ακουστικά ερεθίσματα. Και είχε τύχει ένα διάστημα, εμείς το ψάχναμε και έντονα, δηλαδή πηγαίναμε ας πούμε σε μέρη στοιχειωμένα όπως είναι το σανατόριο πάνω στην Πάρνηθα, όπως είναι το στοιχειωμένο σπίτι στα Λεχόνια ή εδώ στα Ανατολικά στη Θεσσαλονίκη, στην Καλαμαριά έχουμε και ένα στοιχειωμένο σπίτι, αλλά δεν είδαμε κάτι το ιδιαίτερο ας πούμε. Ούτε εγώ έχω δει ποτέ και ξαναλέω προκαλώ όποιο πνεύμα υπάρχει να έρθει να μου μιλήσει. Έχει τύχει ποτέ όταν είσαι έξω στο βουνό να δεχτείς επίθεση από κάποιο ζώο, κάτι? Ποτέ. Εάν συμβεί, πώς θα το αντιμετωπίσεις?
Σίγουρα δεν θα πω αμαχητή. Ναι. Ο μόνος χαμένος αγώνας είναι αυτός που δεν έγινε ποτέ. Σωστός. Και αν το θέλουμε, ήταν η Επιτάς. Ακόμη σωστός. Πιο σωστός. Ναι, δεν νομίζω ότι στην Ελλάδα υπάρχει κάποιος μεγάλος κίνδυνος από ζώα. Να πούμε ότι, και έγινε πρόσφατα, μην ξεχνάμε την γυναίκα που δέχτηκε επίθεση από τα Pitbull. Ναι. Δεν θυμάμαι ποια περιοχή ήταν. Θυμάσαι? Και εγώ δεν θυμάμαι. Δεν έχει σημασία. Και δεν είναι μόνο αυτό ότι η γυναίκα που δέχτηκε επίθεση από τα Pitbull. Είναι πόσες φορές έχουμε ακούσει περιστατικά που ένα σκυλί ξέφυγε από τον ιδιοκτήτη ή από τον χώρο που ήταν εντός αστικού κέντρου και κατασπάραξε κάποιον άνθρωπο. Οπότε δεν νομίζω ότι κινδυνεύω στο βουνό από λύκο ή αρκούδα. Δεν σ' αγγίζουν εύκολα. Πρέπει να είναι η κατάσταση να είναι πολύ πεινασμένα, να ενοχλήσεις πολύ. Γενικά τα ζώα και δι' Ελλάδα δεν επιδιώκουν την ανθρώπινη παρουσία. Σ' ακούνε, σε μυρίζουν και φεύγουν αντιδιαμετρικά από σένα. Όσον αφορά τώρα τις ακραίες συνθήκες, γιατί σε εκείνο το live για το οποίο μιλάμε κοιμήθηκες με κρύο πολύ αέρα, το θυμάμαι. Ναι. Και ξύπνησες την επόμενη μέρα το πρωί και ήταν τα πάντα χιονισμένα και μιλάμε για πολύ χιόνι. Έτσι ακριβώς. Αυτό τώρα πώς αντιμετωπίζεται? Οι πολύ χαμηλές θερμοκρασίες δεν είναι ένα πρόβλημα για να μπορέσεις να επιβιώσεις? Γενικότερα οι χαμηλές θερμοκρασίες δυσκολεύουν την κατάσταση και πόσο μάλλον το χιόνι, η βροχή, ο παγετός. Αν έχεις κατάλληλο εξοπλισμό, δεν κρυώνεις. Δηλαδή, εγώ σε εκείνο το live των 9 ημερονυχτίων πάνω στο βουνό, όπου την τελευταία μέρα άρχισε το χιόνι σχετικά από νωρίς το βράδυ, ήμουνα μέσα στον υπνόσακο, φαντάσου, με τα εσώρουχα. Δεν υπάρχει κρύο, υπάρχει σωστός ή λάθος εξοπλισμός για να αντιμετωπίσει τις συνθήκες κρύου. Βέβαια, εντάξει, το χιόνι μπορεί να προκαλέσει προβλήματα και με τη μοτοσυκλέτα και ο παγετός μπορεί να προκαλέσει προβλήματα. Στο να ανάψει κάποια φωτιά, αν είναι όλα χιονισμένα. Μέχρι και άλλα, δεν μπορώ να πω ότι κρυώνω. Ναι. Μου το ρωτάνε πολύ, αλλά δεν μπορώ να πω ότι κρυώνω. Αν και δεν αντέχω το κρύο καθόλου. Το ομολογώ. Δεν σου φαίνεται, είναι η αλήθεια. Δηλαδή, το Α και το Ω είναι να έχεις έναν σωστό εξοπλισμό για να μπορέσεις να συντηρηθείς χωρίς να υπάρξει κάποιο πρόβλημα. Ναι, φαντάσου ότι ο υπνόσακος που έχω είναι για extreme καταστάσεις -35, γράφει πάνω, και ένα comfort zone, δηλαδή μια ζώνη άνεσης στους -14. Θερμοκρασίες που δύσκολα θα πιάσουμε εδώ πέρα στην Ελλάδα, φαντάζομαι. Εντάξει, -14 μπορεί να δούμε, ας πούμε, σε κάποια βουνά, σε κάποιες ακραίες περιπτώσεις, αλλά -38 τώρα είναι. Ακραίο. Είναι ακραίο, πραγματικά. Οπότε ο εξοπλισμός αντέχει. Είμαστε σε καλό έτσι. Έτσι ακριβώς. Και σε ρωτάνε και πολλοί πώς καταφέρνεις να φορτίζεις τα κινητά σου. Χρησιμοποιείς μία κινητή συσκευή? Χρησιμοποιώ μία κινητή συσκευή για τα live και χρησιμοποιώ και άλλο ένα φτηνό κινητό που βάζω τις μουσικές και το έχω έτσι λίγο ανεξάρτητο, γιατί δεν μπορώ να μεταδίδω και να βάζω μουσική ταυτόχρονα από μία συσκευή. Τώρα, όσον αφορά τη φόρτιση με την ενέργεια, με ρωτάνε όλοι πώς φορτίζεις. Έχω 2 μεγάλα power banks, είναι μπαταρίες, τις οποίες όταν είμαι στο βουνό τις φορτίζω με ένα ηλιακό πάνελ της Nightcore, η οποία είναι και εδώ Θεσσαλονίκη η εταιρεία, αντιπρόσωπος, το οποίο μου έχει λύσει τα χέρια πραγματικά. Με τον ήλιο φορτίζω και, ας πούμε, υπερηφανεύομαι για την αυτονομία που μπορεί να μου δώσει ο ήλιος εκτός αστικού κέντρου, εκτός πρίζας. Σε περίπτωση που δεν έχει ήλιο μπορείς να φορτίσεις? Σε περίπτωση που δεν έχει ήλιο και έχει συννεφιά, μπορείς να φορτίσεις, γιατί λόγω τεχνολογίας μπορούν να δεσμεύσουν ακόμα και από συννεφιά ένα μέρος, μπορείς να το φορτίσεις, ναι. Αλλά εντάξει, και να μην έχει, ήλιο για κάποιες μέρες, τι κάνεις, κάτσε να μαλώσεις. Καλά, σωστό. Δεν γίνεται και αυτό, εννοείται. Γενικότερα, πάντως, από ό,τι μου είπες, δεν χρησιμοποιείς κάποιο πανάκριβο κινητό. Ούτε καν. Ναι, δεν είσαι έτσι του ακριβού κινητού, ας πούμε. Όχι, το θεωρώ λίγο κουταμάρα να δώσω τόσα λεφτά για ένα 1.000 και 1.500 ευρώ για μια κινητή συσκευή, την οποία θα την έχω maximum 4 χρόνια. Εγώ στη ζωή μου, φαντάζομαι, έχω αλλάξει, είμαι 34 και έχω αλλάξει 4 smartphone. Εντάξει, δεν το κάνω. Δεν θα δώσω τόσα λεφτά για να πάρω κάτι τόσο. Κάτι ακριβό. Ναι, δεν αξίζει. Η οικογένειά σου όλο αυτό πώς το αντιμετωπίζει? Μου είπες έχεις 2 αδέρφια, μικρότερα. Ναι. Οι γονείς σου, ας πούμε, βλέποντας να φεύγεις, να πηγαίνεις καταρχάς τα παρακολουθούν τα live τα οποία κάνεις? Οι γονείς μου, ναι, τα παρακολουθούν. Και με ρωτάνε κάποιες φορές, μου στέλνουν μήνυμα, Γιώργο, θα μπεις live? Περιμένουν να σε δουν. Λέω, δεν ξέρω, θα τα δούμε, δεν ξέρω. Πώς το αντιμετωπίζουν όλο αυτό? Γιατί σίγουρα θα υπάρχει κάποιος φόβος, έτσι. Σίγουρα υπάρχει φόβος, γιατί κακά τα ψέματα, πριν και μου είπε
είπες για τις καιρικές συνθήκες, μην ξεχνάμε τώρα τι έγινε στο Βόλο. Ναι. Ναι, που είναι μέσα στην πόλη και πνίγηκαν τα πάντα. Ακριβώς. Και δεν θέλω να πω ότι στην πόλη κινδυνεύεται, εγώ δεν κινδυνεύω. Ο κίνδυνος των καιρικών φαινομένων υπάρχει παντού. Σίγουρα έχουν κάποια ανησυχία, η οποία θα τολμήσω να πω, μιλώντας εκ μέρους τους, ότι έχουν εμπιστοσύνη στο γιο τους. Ξέρουν ότι έχω κάποιες ικανότητες και κάποιο πείσμα και κάποια φυσική κατάσταση κατά τις οποίες με τα χρόνια έχω εκπαιδευτεί και ξέρουν ότι δεν θα βρεθώ πολύ εύκολα σε δύσκολη κατάσταση. Δεν σου είπανε ποτέ ότι ρε παιδάκι μου, πού θα πας τώρα και μη συμβεί τίποτα? Η Ελληνίδα μάνα, ξέρεις, που ανησυχεί για τα πάντα. Όχι τόσο όσο οι συγγενείς. Ναι, αυτοί φοβούνται. Ίσως γιατί δεν σε ζουν στην καθημερινότητα, ας πούμε, και δεν ξέρουν. Ναι, ρε εσύ, ξέρω, λένε στη μάνα μου, αυτό το παιδί σου το βλέπουμε εκεί πέρα, πάει η καρδιά μας στην κούλουρη, πού πάει? Πού πάει και χώνει, θα τον φάει κανένας λύκος και μια αρκούδα? Πού πάει αυτό το παιδί, ξέρετε που είναι, τι γίνεται? Οι φίλοι σου τι σου λένε για όλο αυτό? Γουστάρουν τέρμα. Γιώργο, ξέρω εγώ, να έρθουμε μια μέρα μαζί, αλλά από το να έρθουμε μέχρι το φύγαμε έχει κάποια απόσταση. Αλλά γουστάρουν τη φάση Χρυντέλλας. Δεν έχεις καταφέρει ποτέ να πάρεις κάποιον μαζί σου, Φίλους μπορεί. Τώρα όσον αφορά κάποιον, αυτός ο κάποιος που θα ήθελε να έρθει μαζί μου, θα έπρεπε να τον ξέρω τουλάχιστον, να τον γνωρίζω, γιατί δεν θα ρισκάρω να πάρω κάποιον που δεν ξέρει πράγματα έξω. Μια κρίση πανικός μπορεί να μας φέρει σε δύσκολη θέση. Δηλαδή, αν ας πούμε ακούει τσακάλια υλίκο το βράδυ και το βράδυ ακούει θορύβους γύρω-γύρω από τη σκηνή, όπως ακούω και εγώ από ζώα, εγώ ακούω θόρυβο και πέφτω και κοιμάμαι, δεν με νοιάζει. Πιστεύω θα ήταν έτσι λίγο ανώριμο να έπαιρνα κάποιον μαζί μου χωρίς να τον γνωρίζω. Ναι. Και βέβαια θα μπορούσε να πάθει το οτιδήποτε αν δεν ήταν σε καλή φυσική κατάσταση, πιστεύω. Ας προσπεράσουμε τη φυσική κατάσταση και ας πάμε στο αυτό το φαντασιακό. Δηλαδή, αν ακούσει κάποιο λύκο το βράδυ και μετά ακούσει θορύβους, τι συνδυασμό θα κάνει στο μυαλό του? Ναι, σωστά. Και είναι σε μια φάση που φαντάζομαι εκείνη την ώρα δεν μπορείς να αποχωρήσεις κιόλας. Πού να αποχωρήσεις? Πού να πας? Δεν υπάρχει περίπτωση να αποχωρήσεις. Πού να πας? Καμία. Τώρα πηγαίνεις και με τη μηχανή κιόλας. Ναι. Πόσο εύκολο είναι να ανέβεις ένα βουνό με τη μηχανή? Με τη δικιά μου μηχανή είναι δύσκολο. Με άλλες μηχανές είναι πολύ πιο εύκολο. Εγώ επειδή οδηγώ το Honda το Rebel που είναι τύπου chopper, σε περιορίζει κάπου, πας πιο σιγά, πας πιο προσεκτικά, δεν είναι μηχανή off-road να πούμε, δεν ξέρω, πάω. Οπότε αναγκάζεσαι να φανταστώ και την αφήνεις κάπου για να μπορέσεις μετά να προχωρήσεις. Πίστεψε με Κώστα, οποιαδήποτε μηχανή και να είχα, πάλι στο ίδιο σημείο θα την άφηνα και θα πήγαινα με τα πόδια μετά, γιατί δεν πάει. Ναι. Ναι, εντάξει, πάω, δεν ξέρω πώς, αλλά πάω. Σε φοβίζει μήπως γυρίσεις και δεν τη βρεις εκεί? Όχι. Όχι. Και άμα συμβεί, τι γίνεται? Τι να γίνει, τα σίδερα ξανάρχονται, εμείς δεν ερχόμαστε. Και να φανταστώ θα καλέσεις βοήθεια για να έρθει κάποιος να σε πάρει. Αυτά δεν είναι προβλήματα. Αυτά είναι μικρά δεν είναι πρόβλημα. Δηλαδή είσαι στη μέση του βουνού σε μια ερημιά. Δεν πρόκειται να έρθει κανείς να σου πάρει το οτιδήποτε. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Είχα διαβάσει πάντως σε μια συνέντευξη που είχες δώσει ότι φοβόσουν να οδηγήσεις μηχανή. Την απέφευγα. Δεν φοβόμουν. Έκανα ποδηλασία δρόμου και βουνού για αρκετά χρόνια, δηλαδή ήμουνα σε 2 ρόδες. Γνωρίζοντας ότι εάν ας πούμε βρεθείς κάτω από τις 2 ρόδες, είσαι το αυγό και όλη η υπόλοιπη είναι η πέτρα. Δηλαδή είσαι πάρα πολύ εύθραυστος. Οπότε δεν ήθελα να ρισκάρω καμία σωματική ακεραιότητα ανεβαίνοντας σε 2 ρόδες. Αλλά δεν ξέρω, κάπως έγινε και το αποφάσισα στην πορεία. Ας ανεβούμε σε 2 ρόδες. Αναγνωρίζω το ρίσκο που παίρνω καθημερινά στους δρόμους. Σαν άνθρωπος δεν πάω γυρεύοντας, δεν οδηγώ επιθετικά, αλλά είναι και τύχη πολλά πράγματα. Για αυτούς οι οποίοι οδηγούν μηχανή και κάνουν έτσι διαδρομές, εσύ που κάνεις πολλά δρομολόγια, τι θα μπορούσες να τους συμβουλεύσεις? Καταρχήν, παιδιά, το κράνος σώζει ζωές. Το κυριότερο. Ναι, δεν κουνιέσαι χωρίς κράνος ούτε από εδώ μέχρι το περίπτερο. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που μου το λένε αυτό και το έχουν ζήσει και μου λένε Γιώργο, 2 φορές με έχει σώσει το κράνος. Δηλαδή, ούτε για την ανάγκη σου θα πας στο δίπλα τετράγωνο χωρίς κράνος πάνω στη μοτοσυκλέτα. Από εκεί και έπειτα το κράνος βασική προϋπόθεση, εξοπλισμός δηλαδή μπουφάν μοτοσυκλέτας, παντελόνι, μπότες, μπορούν ας πούμε να σε σώσουν από κάποιον επικείμενο τραυματισμό που μπορεί να σε ταλαιπωρήσει. Και φυσικά η ταχύτητα. Ναι, είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Οι υψηλές ταχύτητες, ναι, αν ταξιδεύεις με λιγότερα χιλιόμετρα, ίσως να προλάβεις και κάτι.
Αυτό είναι αυτό που έλεγα και στην αρχή της εκπομπής. Πάω αργά γιατί βιάζομαι. Και αυτό, ειδικά, ναι. Και εκεί βιάζεται πιο πολύ το μυαλό, να ξέρεις, και δεν προλαβαίνει να αντιδράσει. Αυτό, και δυστυχώς συμβαίνουν ατυχήματα τα οποία πολλές φορές κοστίζουν και ανθρώπινες ζωές, και η χώρα μας είναι πρώτη όσον αφορά τα τροχαία ατυχήματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γενικά έχουμε πολλές άσχημες πρωτιές σαν χώρα, δεν μπορώ να πω. Έχουμε θλιβερές πρωτιές. Εντάξει. Η Ελλάδα είναι μια χώρα που την αγαπώ. Νιώθω τυχερός που γεννήθηκα Ελλάδα. Είναι, ρε παιδί μου, ένας παράδεισος επί γης. Έχει πολλά όμορφα μέρη τα οποία μπορείς να επισκεφθείς. Δεν είναι μόνο η ομορφιά του τοπίου μας, όσο είναι και επίσης αυτό που λέμε ο ελληνισμός. Ναι, σωστό. Έχουμε μια ιστορία και μια κουλτούρα, δεν μιλάω για την νεοελληνική, για την οποία μας θαυμάζουν λαοί και λαοί επί γης. Έχεις μελετήσει ποτέ έτσι αρχαία ιστορία? Όσο μπορώ προσπαθώ. Είναι δύσκολο, γιατί όπως ξέρουμε η ιστορία γράφεται από τον νικητή. Με ενδιαφέρει πιο πολύ το φιλοσοφικό κομμάτι. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο που ο Σωκράτης, ο Πλάτωνας ή και για μένα ο Επίκουρος έχουν μείνει στο παγκόσμιο στερέωμα της φιλοσοφίας, της παγκόσμιας φιλοσοφίας. Έχεις σπουδάσει κάτι, έχεις τελειώσει κάποια σχολή? Έχω σπουδάσει μηχανολόγος μηχανικός στα ΤΕΙ Πατρών, χωρίς όμως να έχω πάρει το πτυχίο. Δηλαδή άφησα το πτυχίο μας για 3 μαθήματα. Ναι. Έχεις σκεφτεί ότι θέλω να το πάρω, ας πούμε, να το κάνω? Όχι, καθόλου. Μου έδωσε πάρα πολλά φώτα και τρόπο σκέψης στη ζωή μου. Μετά ασχολήθηκα με δικές μου επιχειρήσεις, οπότε δεν το είχα καν ανάγκη. Πώς να σου το πω, ναι. Μπορεί να ακούγεται, ας πούμε, περίεργο. Εντάξει, γιατί τα υπόλοιπα που κάνω δεν είναι περίεργα. Ναι. Σε έχω ακούσει να λες ότι είσαι αγρότης, ισχύει αυτό? Ισχύει, ναι. Είσαι αγρότης. Με τι, ας πούμε, πάνω σε ποιο κλάδο είσαι? Όπως είπα και πριν, έχω πραγματοποιήσει όλα όσα ήθελα να κάνω. Έτσι λοιπόν, ένα από αυτά που ήθελα να κάνω, σαν Γιώργος, ήταν να ανοίξω ένα εκτροφείο ορτικιών. Και το κατάφερα και το άνοιξα και πήγε πάρα πολύ καλά και είμαι, ας πούμε, περήφανος γι' αυτό. Ξαναλέω ότι έχω κάνει όλα όσα ήθελα εγώ να κάνω. Οπότε από το πουθενά, ενώ κανείς δεν πίστευε σε αυτό που πάει να κάνει ο Γιώργος, άνοιξα το εκτροφείο μου ορτίκια Χαΐας, το παιδικό μου όνειρο με τα ορτίκια, και έτσι ασχολήθηκα με τον αγροτικό τομέα που τόσο αγαπώ. Δηλαδή ο πρωτογενής τομέας για μένα είναι, χωρίς ότι είναι σημαντικός. Και λίγοι το καταλαβαίνουν. Και ας φιλοτιμηθεί κάποια κυβέρνηση να υποστηρίξει τον πρωτογενή τομέα και να μην τον ρίχνει χρόνο με τον χρόνο, γιατί από εκεί ζει και η Ελλάδα, έτσι. Εννοείται. Και όχι μόνο η Ελλάδα, όλη η γη ζει από τη γη. Εννοείται. Γενικά οι νέοι θέλουν να ασχοληθούν με αυτό το κομμάτι που ασχολείσαι και εσύ, με την γεωργία, κτηνοτροφία. Πώς το βλέπεις? Βλέπω ανθρώπους να θέλουν, ναι. Βλέπω ανθρώπους να θέλουν. Βέβαια έχουμε το εμπόδιο του κρατικού μηχανισμού. Όσοι νέοι θέλουν, πραγματικά το λέει η καρδιά τους και το κάνουν. Ναι. Και προσωπικά γουστάρω που βλέπω ανθρώπους και το κάνουν καλά. Υπάρχουν κίνητρα δηλαδή για να το κάνει ένας νέος? Κίνητρα. Για μένα το πρώτο κίνητρο για να ασχοληθεί με τον αγροτικό τομέα δεν θα έπρεπε να ήταν το οικονομικό κομμάτι, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, αλλά τόσο η αγάπη για την παραγωγή. Από εκεί και έπειτα, αν κάποιος έχει αγάπη για την παραγωγή, καλό θα ήταν και το κράτος να βοηθήσει έστω και μικρομεσαίες ή μικρές επιχειρήσεις, γιατί από εκεί βγαίνει και μια αλφα ποιότητα, να βοηθήσει τον όποιον προσπαθεί να ασχοληθεί. Βλέπω δηλαδή πολλά παιδιά που μου λένε: ρε Γκριντέλα, είμαι εδώ, ξέρω εγώ, στην πόλη και δεν ξέρεις πόσο θέλω να πάω επαρχία και να ανοίξω, ξέρω εγώ, μια μικρή φάρμα, να κάνω ένα χωράφι, να καλλιεργήσω, ξέρω εγώ, ακτινίδια, μανταρίνια, κάτι. Το θέλει πολλοί κόσμος. Δεν ξέρω αν ασκώ κάποια επιρροή ως προς την επιστροφή στη φύση που λέμε, αλλά το βλέπω. Ναι. Δεν μπορώ να πω ότι υπάρχει αποστροφή. Δηλαδή βλέπω μια τάση του κόσμου να γυρίσει πίσω στην επαρχία, στο χωριό, στη γη. Και έτσι πως έχει γίνει η κατάσταση στις μεγάλες πόλεις με τα προβλήματα και όλα αυτά, λες ότι καλύτερα να γυρίσω στο χωριό, ας πούμε, να κάνω κάτι δικό μου, να παράγω κάτι, να παίρνω κάποια χρήματα και να είμαι και ανεξάρτητος βέβαια και να μην έχω κάποιον πάνω από το κεφάλι μου. Ακόμα και να μην παράγουν, η φυγή από την πόλη και τα προβλήματα, ας πούμε, το άγχος που προκαλεί είναι μεγάλο θέμα. Απλά έχουμε εγκλωβιστεί στο ότι αν δεν είμαι, ξέρω εγώ, στην πόλη, χάνω πράγματα. Δεν χάνεις πράγματα. Ενδεχομένως στο χωριό να έχεις πολλά περισσότερα να πάρεις, αλλά οι ρυθμοί της πόλης είναι τέτοιοι που δεν μπορούμε να το αντιληφθούμε. Έχεις πολλά περισσότερα να πάρεις στην επαρχία και στα χωριά, απλά η κουλτούρα που καλλιεργείται και του καταναλωτισμού και του lifestyle σε θέλει στην πόλη να καταναλώνεις.
Αυτό δηλαδή υπάρχει ένας υπερκαταναλωτισμός, ιδιαίτερα τώρα τις ημέρες των Χριστουγέννων βλέπουμε ότι όλος ο κόσμος θέλει να βγει, να ψωνίσει, να αγοράσει. Δηλαδή πιο πολύ δίνουμε βάση στο τι θα καταναλώσουμε παρά στην ουσία αυτών των ημερών. Σωστά. Και όσοι, και ας πούμε ρώταγες πριν για τους φόβους. Πιστεύω ότι ο κυριότερος φόβος που έχουμε αυτές τις μέρες, αυτή την εποχή, είναι ο φόβος που έχουμε, ο οποίος έχει δημιουργηθεί από πλαστές ανάγκες, τις οποίες δεν μπορούμε εύκολα να πραγματοποιήσουμε. Και όταν λέω πλαστές ανάγκες, το όλο σύστημα στο οποίο ζούμε μας θέλει να έχουμε ανάγκες τις οποίες δεν χρειαζόμαστε και είναι σαφώς καταναλωτικές. Οπότε όταν η ψυχολογία ενός ατόμου το θέλει να καταναλώνει και όταν αυτό δεν μπορεί, μετά αρχίζουμε να έχουμε και θέματα. Αυτό, και είχαμε φτάσει και σε σημείο και το κάνουμε ακόμη, να παίρνουμε ακόμη και δάνειο για να πάρουμε ένα προϊόν το οποίο θα μπορούσαμε να κάνουμε τη δουλειά μας, την ίδια δουλειά με κάτι πολύ πιο φθηνότερο. Εμείς που είμαστε και λίγο παλιότεροι, εγώ είμαι παιδί του 89, τα θυμόμαστε αυτά τα δάνεια, τα καταναλωτικά των διακοπών, ναι. διακοποδάνειο δηλαδή. Εγώ δηλαδή σαν γριντέλας να πάρω διακοποδάνειο είναι κάτι εξωγήινο. Εντάξει, εσύ τα καταφέρνεις ούτως ή άλλως και με ελάχιστα χρήματα. Δεν είναι διακοποδάνειο να περάσει καλά. Όχι, μπορείς να το κάνεις κι αλλιώς. Δεν είναι θέμα χρημάτων. Ή ας πούμε παίρνανε ορτοδάνιο τώρα που έρχονται και Χριστούγεννα. Πού το θυμήθηκες, ναι. Ναι, για να κάνουμε γιορτές, να πάμε ταξίδια και δεν ξέρω εγώ τι. Και κάπως έτσι κατάφεραν και εγκλώβησαν ένα μεγάλο μέρος του κόσμου και τον έκαναν να χρωστάει και να μην μπορεί να αποπληρώσει. Έτσι ακριβώς. Ίσως σε ένα σύστημα οικονομίας, το οποίο είναι στο μυαλό μου, όλη αυτή η καταναλωτική μανία με τα δάνεια ίσως να κινούσε την οικονομία. Έλα όμως τώρα που χρωστάμε. Αυτό είναι το ζητούμενο και έχουμε φτάσει να χρωστάμε ακόμη και στους εξωγήινους, γιατί άμα το δεις, το δάνειο είναι πλασματικό. Τα χρέη είναι πλασματικά, δηλαδή είναι χρήματα τα οποία επί της ουσίας δεν υπάρχουν. Όσο δανείζεις, δημιουργείς χρέος. Αυτό γίνεται, ναι. Και αυτό το χρέος που δημιουργείς, ίσως να είναι και αριθμοί, αλλά πρέπει να αποπληρωθούν. Ναι. Και βλέπουμε τώρα, ας πούμε, ανθρώπους τους οποίους τους βγάζουν έξω από τα σπίτια τους και πόσο μάλλον ηλικιωμένους ανθρώπους οι οποίοι είναι αμαία. Είχαμε πρόσφατα και ένα περιστατικό. Η ντροπή στο μεγαλείο της. Ναι, πραγματικά. Δηλαδή λες ότι πού έχουμε φτάσει, έχει χαθεί εντελώς η ανθρωπιά μπροστά στο κέρδος. Έτσι είναι τώρα, τι να πω. Συνήθως σαν κοινωνίες, όχι συνήθως πάντα, έχουμε αυτό που μας αξίζει. Mm-hmm. Ζούμε στις όποιες κοινωνίες με μικρές ή μεγάλες δόσεις κανιβαλισμού ο ένας πάνω στον άλλον. Οπότε λοιπόν η ζωή στο βουνό σε απομακρύνει από όλο αυτό, σου καθαρίζει το μυαλό, έτσι δεν είναι? Στο καθαρίζει. Βέβαια, επειδή ας πούμε υπάρχει και η μοναχικότητα, όποιος το δει, αν το δει σαν μοναξιά, μπορεί ας πούμε να τα χρειαστεί λίγο. Mm-hmm. Προσωπικά, ας πούμε, κάποιες φορές. Είναι και αυτό που λέω ότι δίνεις, ας πούμε, μία μικρή μάχη και πάλι σε εισαγωγικά με το μυαλό σου, ας πούμε, γιατί είμαστε κοινωνικά όντα. Μεγαλώνουμε σε κοινωνίες. Τώρα λες γιατί να είμαι εδώ και να μην είμαι αλλού. Θέλει, ας πούμε, έναν εσωτερικό διαλογισμό και να τα έχεις καλά με τον εαυτό σου προκειμένου να αποφύγεις τις σιρήνες που άκουγε και ο Οδυσσέας σε όλο αυτό το κομμάτι που σε ελκύει να ζήσεις με ένα συγκεκριμένο τρόπο ζωής και να σπάσεις τα δεσμά και να ζεις με δικό σου τρόπο ζωής. Mm-hmm. Πολλοί μου λένε ότι αυτό το lifestyle μου λέει που κάνεις, Γιώργο, παιδιά, δεν είναι lifestyle. Δεν είναι lifestyle. Είναι, λέω, τρόπο ζωής. Δεν είναι στυλ ζωής, δεν είμαι φάσεως που λέμε. Έτσι έχεις μάθει να ζεις κατά αυτόν τον τρόπο. Ναι, είναι ο τρόπος ζωής. Δηλαδή δημιουργήσε το δικό σου τρόπο ζωής και ζήσε. Μην αντιγράφεις, όχι μην αντιγράφεις, μην μιμείσαι, μην πειθηκείς, μην μιμείσαι συμπεριφορές οι οποίες δεν έχουν και ουσία. Mm-hmm. Ήρθες ποτέ έτσι σε δύσκολη στιγμή, την ώρα που είσαι πάνω στο βουνό, που είσαι μόνος σου, να πεις ότι τώρα τι κάνω, πώς θα το αντιμετωπίσω αυτό? Δεν μπορώ να πω ότι έχω έρθει σε τόσο δύσκολη στιγμή, αν και έχω και ένα blog που γράφω, να το πούμε στον κόσμο, το www.grintelas.com. Όσοι θέλουν να μπαίνουν εκεί να διαβάζουν τα ημερολόγια μοτοσυκλέτας που γράφω. Το πιο, ας πούμε, δύσκολο είναι στο μυαλό, δηλαδή υπάρχουν στιγμές που μπορεί να κρυώνω, να ζεσταίνομαι, να πρέπει να χρειαστεί να μαγειρέψω
Και ειδικά μετά από κούραση, μετά από κουραστικές μέρες, λες ότι μήπως να ήμουν στο κρεβάτι μου, ξέρω, μήπως να ήταν τα πράγματα λίγο πιο απλά. Αλλά πιστεύω ότι οι άνθρωποι, θα χρησιμοποιήσω μια λέξη, ας πούμε, λίγο περίεργη, μην παρεξηγηθεί, ανδρώνονται μέσα όταν βγουν από το comfort zone, όταν βγουν δηλαδή από αυτή την ζώνη άνεσης, η οποία μας παρέχει τα πάντα, εκεί πιστεύω ότι βουλιάζουμε. Όταν το σώμα και το μυαλό βγει από αυτή τη ζώνη άνεσης, θα ψάξει να βρει τρόπους επιβίωσης και αυτό είναι το μαγικό. Ο τρόπος που θα αντιμετωπίσεις τις όποιες δυσκολίες σου έρχονται είναι και αυτός ο ρομαντισμός, αυτός ο ερωτισμός στη ζωή που την κάνει ακόμα πιο ενδιαφέρουσα. Δηλαδή, ας πούμε, πιστεύεις ότι όταν κάποιος βρεθεί σε μια δύσκολη κατάσταση, θα αυτομάτως θα του βγει να ψάξει έναν τρόπο για να μπορέσει να επιβιώσει, να μπορέσει να βρει λύσεις. Βεβαίως. Και αν πάρουμε παράδειγμα, είτε από ένα παράδειγμα δικό σου, είτε από κάποιον ακροατή, όταν θα κάτσει να μας πει μια ιστορία, συνήθως θα πει ότι πω εσύ τότε ήμασταν εκεί και έριξε ένα χιόνι στο βουνό και προσπαθούσαμε να βράσουμε το νερό, να ανοίξουμε την κλειδαριά του αυτοκινήτου. Δεν θα σου πει πόσο ωραία πέρασε εκείνο το πάρτι. Θα θυμηθεί εκείνη τη δύσκολη στιγμή, την οποία χρειάστηκε το μυαλό του να δουλέψει και να βρει τη λύση στο επικείμενο πρόβλημα που αντιμετώπιζε. Γι' αυτό ίσως και να μας μένουν τα δύσκολα και τα πιο άσχημα, γιατί εκεί πέρα το μυαλό δουλεύει εντονότερα προκειμένου να μπορέσει να βρει μία λύση. Σωστά. Υπάρχει έτσι κάποια στιγμή που τη θυμάσαι έτσι πολύ έντονα, ρε παιδί μου, και να λες ότι αυτό δεν πρόκειται να το ξεχάσω ποτέ? Όχι, δεν νομίζω. Όχι. Πάνω στο θέμα κάμπινγκ και διαβίωσης, όχι. Τώρα στην καθημερινότητά μου έχω ζήσει στιγμές τις οποίες ποτέ θα τις ξεχάσω. Αλλά πάνω στο θέμα αυτού που κάνω εγώ σαν Γιώργος, όχι, δεν έχω βρεθεί σε τόσο δύσκολη θέση να με επηρεάσει και να τη θυμάμαι. Δεν ξέρω, ίσως και να έρθουν αυτές τις στιγμές. Δεν ξέρω, όχι. Θα μπορούσες, πιστεύεις, να έχεις μία σύντροφο η οποία να το ακολουθήσει όλο αυτό και είναι μαζί σου και να το υποστηρίζει? Είναι εύκολο να συμβεί αυτό το πράγμα? Με ρωτάνε πολλές φορές το αν μπορεί μια γυναίκα να ακολουθήσει. Ναι. Και εγώ απαντώ ότι έχω δει γυναίκες πολύ πιο ικανές από άντρες να ακολουθήσουν αυτό που κάνω και ίσως και με περισσότερα skills και από μένα και από πολλούς. Δεν είναι θέμα φύλου, είναι θέμα μυαλού. Και το πόσες αντοχές φαντάζομαι έχει ο κάθε άνθρωπος και το τι θέλει φυσικά. Οι αντοχές, Κώστα, ξαναλέω, είναι πιο πολύ στο μυαλό. Δεν παίζει ρόλο αν είσαι άντρας ή γυναίκα. Μπορούν και τα δύο εξίσου φύλλα να αντιμετωπίσουν τις όποιες δυσκολίες πάρα πολύ άνετα. Δεν είναι θέμα φύλου. Λίγο πριν κλείσουμε, έχεις κάτι έτσι να πεις στον κόσμο, κάτι που θα ήθελες να το μοιραστείς? Κάτι μου είπες ότι κάνεις με κάτι μπλουζάκια, κάτι... Λοιπόν, θέλω να μοιραστώ δύο πράγματα. Ας πούμε αυτό που πες τώρα, ότι όποιος θέλει να υποστηρίξει την προσπάθεια που κάνω εγώ σαν Γιώργος, μπορεί να το κάνει αγοράζοντας το μπλουζάκι μου ή τα μπρελόκ που έχω μέσα στο www.grintelas.com. Βέβαια αυτό είναι δευτερεύον. Αυτό που θα ήθελα να μοιραστώ πιο πολύ είναι ότι, παιδιά, η ζωή είναι λίγη. Ζήστε την με σεβασμό στον άλλον άνθρωπο, με σεβασμό στον εαυτό σας, με αγάπη στον περίγυρο και ζήστε. Αφήστε μίση, έχθρες και εγωισμού στην άκρη και ζήστε τη ζωή με σεβασμό και αγάπη. Έχετε να κάνετε καμία άλλη δράση όπως κάνατε χθες στο Λευκό Πύργο, έτσι, με το να μαζέψετε τρόφιμα, ρούχα? Προς το παρόν δεν είναι κάτι στα σκαριά, αλλά σαν Γιώργος, αν σκεφτώ κάτι και με βοηθήσουν και άλλες ομάδες, όπως βοήθησα εγώ τις προηγούμενες ομάδες εδώ στη Θεσσαλονίκη, θα ανακοινωθεί είτε από TikTok ή από Instagram. Ωραία, θα χαρούμε να ξαναδούμε μια τέτοια δράση, η οποία πραγματικά είναι πάρα πολύ αξιόλογη και νομίζω ότι στις μέρες μας χρειάζεται να κάνουμε τέτοια πράγματα. Χρειάζεται αλληλεγγύη και όχι φιλανθρωπία. Εννοείται. Γιώργο μου, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθες σήμερα εδώ. Κώστα, εγώ ευχαριστώ και εσάς και τους ακροατές εδώ του Focus FM. Να ευχηθούμε καλές γιορτές σε όλους, με υγεία και προσοχή στους δρόμους. Και εύχομαι όλο αυτό το κύμα αγάπης και αλληλεγγύης και σεβασμού να αγκαλιάσει τα μυαλά όλων. Μακάρι, μακάρι. Να είσαι καλά, Γιώργο μου, σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλημέρα μου. Λοιπόν, κάπου εδώ πρέπει να ολοκληρώσουμε την εκπομπή, καθότι η ώρα είναι 8. Ακολουθεί δελτίο ειδήσεων από την Δέσποινα Μποτίτσι και αμέσως